Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε και αυτό το βράδυ της Παρασκευής στην Δημοτική Τηλεόραση Θεσσαλονίκης, η εκπομπή Πόλης, Πολίτης, Πολιτική. Αυτήν την εβδομάδα είναι χωρισμένη σε δύο μέρη. Θα ξεκινήσουμε με την συνέντευξη που παραχώρησε στην Δημοτική Τηλεόραση και την εκπομπή μας ο Δήμαρχος Αθηναίων και υποψήφιος για την θέση του επικεφαλής του νέου φορέα της κεντροαριστεράς, ο κύριος Γιώργος Καμίνης. Ενώ στο δεύτερο μέρος θα έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη με την Ειρήνη Αγαπηδάκη, η οποία έχει καταγράψει 100 συν μία ιστορίες της κρίσης, και θα συζητήσουμε και για την κρίση και για το πώς επηρέασε και τους πολίτες και τη χώρα φυσικά, αλλά και γενικότερα για την πολιτική και τα social media. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν παρακολουθώντας την συνέντευξη που μας παραχώρησε ο κύριος Καμίνης. Κύριε Καμίνη, Δήμαρχος Αθηναίων και υποψήφιος πρόεδρος, εγώ δυσκολεύομαι λίγο, ενός φορέα ο οποίος ακόμη δεν έχει διαμορφωθεί, δεν έχει όνομα, και άντε το ότι δεν έχει όνομα είναι το λιγότερο. Δεν έχει όνομα, διεύθυνση, δεν έχει όμως και ένα συγκεκριμένο πολιτικό και ιδεολογικό στίγμα, μια ταυτότητα. Σε τι φορέα λοιπόν κατεβαίνετε υποψήφιος? Εντάξει, μια πρώτη ταυτότητα υπάρχει, γιατί θα είναι μια μετεξέλιξη της δημοκρατικής συμπαράταξης, η οποία υπάρχει στη πολιτική μας ζωή εδώ και κάμποσο καιρό. Το ζήτημα είναι να πάμε να κάνουμε αυτόν τον καινούριο φορέα, πρώτα απ' όλα μέσα από έναν δημοκρατικό διάλογο. Η πραγματικότητα είναι ότι πράγματι ξεκινάμε κάπως λίγο περίεργα, λίγο ανάποδα. Η κανονική φορά των πραγμάτων θα είναι πάμε, κάνουμε ένα ιδρυτικό συνέδριο πρώτα, εγκρίνουμε το πρόγραμμα, εκλέγουμε τα όργανα και στο τέλος εκλέγουμε και τον πρόεδρο. Τώρα, η ιστορία ξεκίνησε κάπως ανάποδα. Αλλά η ζωή καμιά φορά είναι έτσι. Δεν ακολουθεί τα μονοπάτια που η λογική επιβάλλει. Επομένως, πάμε να εκλέξουμε πρώτα τον επικεφαλής. Αλλά αυτό δεν μας στερεί από τη δυνατότητα στη διάρκεια αυτής της προεκλογικής περίοδου να αναπτύξουμε όλοι τις προγραμματικές μας θέσεις. Κάποια ήδη πρώτα δείγματα πολύ σοβαρά εγώ βλέπω στην προγραμματική, στην προεκλογική περίοδο. Εγώ τουλάχιστον όπου πηγαίνω, μιλάω πολιτικά. Μιλάω με προγραμματικές θέσεις. Τι πρέπει να κάνουμε? Το θέμα είναι το ότι όταν ξεκινάει μια διαδικασία έτσι, ενδεχομένως στις 20 Νοεμβρίου, την επαύριο του δεύτερου γύρου, αν χρειαστεί, των εκλογών, να προκύψουν 9 διαφορετικές περιπτώσεις ενός κόμματος. Ναι, μεν είπατε πως υπάρχει το βασικό πλαίσιο της ταυτότητας της δημοκρατικής συμπαράταξης, αλλά αλλιώς μπορεί να το φαντάζομαι εγώ την επόμενη μέρα του νέου φορέα, αλλιώς μπορεί να το φαντάζεστε εσείς. Και αυτό δεν ξέρω πόσο εγγυάται την ενότητα την επόμενη μέρα αυτού του φορέα. Μήπως κάποιος δεν θελήσει δηλαδή να μείνει σε ένα σχήμα που θα έχει διαφορετική ταυτότητα από αυτή που οραματιζόταν ο ίδιος? Την επόμενη μέρα δεν θα έχουμε ακριβώς ταυτότητα, θα έχουμε τον επικεφαλής. Οπότε είναι πάρα πολύ πρόημο κάποιος να πει ότι εγώ συμφωνώ ή διαφωνώ με τις προγραμματικές θέσεις. Κατά δεύτερο λόγο, πράγματι υπάρχει ένα θέμα ότι ξεκινάμε με αυτόν τον τρόπο που είπαμε, ότι την επόμενη μέρα ακόμα δεν θα υπάρχει κόμμα, ότι υπάρχουν κάποιοι υποψήφοι, ένας θα έχει εκλεγεί. Η απάντηση είναι πάρα πολύ απλή. Οι υπόλοιποι πρέπει να δεσμευτούμε από τώρα ότι θα τον βοηθήσουμε. Πρέπει να θεωρήσουμε τους εαυτούς μας ως συνιδρυτές του καινούργιου κόμματος. Είμαστε συνάμα συνυποψήφοι ή ανθυποψήφοι, αν θέλετε, για αυτή τη θέση, αλλά είμαστε και συνιδρυτές ενός πράγματος που μας υπερβαίνει. Είναι σημαντικό και θέλω να μιλήσω περισσότερο πολιτικά και ιδεολογικά και λιγότερο για τα πρόσωπα τα οποία σήμερα είναι υποψήφιοι ως επικεφαλής. Αύριο δεν ξέρω σε ποια θέση μπορεί να είναι στο νέο φορέα. Εσείς είπατε πως πρέπει να δεσμευτείτε και οι 9, πως όποιο και αν είναι το αποτέλεσμα, την επόμενη μέρα θα μείνετε στο κόμμα. Κάποιος θα είναι επικεφαλής, οι υπόλοιποι ως στρατιώτες. Έχετε να απευθύνεται και ένα συγκεκριμένο κάλεσμα, φερρυπίν, αν είσαστε εσείς πρόεδρος, επικεφαλής, μάλλον να το θέσω πιο σωστά, ότι θα αξιοποιήσετε σε συγκεκριμένες θέσεις αντιπροέδρου τον δεύτερο, τον τρίτο κτλ.? Όλα αυτά τώρα είναι πολύ πρόημα και είναι λεπτομέρειες. Άλλωστε, πάρα πολύ σύντομα θα πάμε στο ιδρυτικό συνέδριο. Στο ιδρυτικό συνέδριο θα εκλέξουμε τα όργανα του κόμματος. Οπότε εκεί ο καθένας θα έχει τη θέση του ανάλογα με την εκπροσώπηση που θα έχει στο συνέδριο. Εσείς σε κάθε περίπτωση, κύριε Καμίνη, δεσμεύεστε
πως αφού μπήκατε τώρα στον δρόμο της κεντρικής πολιτικής σκηνής, όποιο και αν είναι το αποτέλεσμα, θα μείνετε σε αυτό το δρόμο της κεντρικής πολιτικής σκηνής. Θα σας δούμε πρωταγωνιστή. Αυτό ούτε που το συζητάω. Εγώ είμαι αυτός ουσιαστικά που τελευταίος μπήκα στην λεγόμενη κεντρική πολιτική σκηνή. Από τη στιγμή που μπήκα, σημαίνει ότι αυτό είναι μια απόφαση που την έλαβα με πολύ όριμο τρόπο, είναι μια όριμη απόφαση και ήρθα για να μείνω. Φυσικά, ναι, και θα παραμείνω στο νέο φορέα όποια θέση και αν μου δώσει το εκλογικό σώμα της 10 Νοεμβρίου. Τώρα, μιας και μιλάμε για την κεντρική πολιτική σκηνή και την δική σας παρουσία εκεί, είμαι σίγουρος πως έχετε ακούσει και εσείς την κριτική που σας ασκείτε, πως όταν κατεβήκατε υποψήφιος δήμαρχος και σε αυτές και στις προηγούμενες εκλογές, κατεβήκατε με μια συγκεκριμένη βέβαια ιδεολογική ταυτότητα την οποία είχατε και δεν κρύψατε, αλλά χωρίς να εμφανιστείτε ως ο υποψήφιος δήμαρχος του τάδε κόμματος, με το χρήσμα του τάδε κόμματος, ως υπερκομματικός που προσπαθούσε να λάβει βεβαίως και στηρίξεις από κόμματα. Αν βγείτε λοιπόν τώρα, αν εκλεγείτε πρόεδρος ενός φορέα, δεν θα είναι κάπως έτσι, μήπως κάποιος δημότης Αθηναίων που σας ψήφισε πει «Δήμαρχε, μας εξαπάτησες εδώ, σε ψηφίσαμε ως υπερκομματικό και τώρα εμφανίζεσαι ως ο πρόεδρος του νέου φορέα της κεντροαριστεράς». Εμείς υπερκομματικό σε ξέραμε, πάνω από ταυτότητες και χρήσματα. Ως υπερκομματικό με ξέραν τότε. Εγώ δεν δεσμεύτηκα ποτέ και είναι παράλογο σε μια κοινοβουλευτική δημοκρατία κάποιος να δεσμεύεται εκ των προτέρων ότι αν υπάρξει μια κομματική διεργασία στον χώρο όμως τον πολιτικό, τον οποίο εξ αρχής υπερασπίστηκε, τον οποίο ουδέποτε απέκρυψε, από τον οποίο ουδέποτε απέκρυψε ότι ανήκει και του οποίου πάντοτε την ιδεολογία υπερασπίστηκε. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση, αν πάει να συμμετάσχει στην ίδρυση ενός νέου κόμματος σε αυτό το χώρο, δεν νομίζω ότι μπορεί κάποιος να πει ότι μας υποσχέθηκες διαπαντός ότι δεν θα προσχωρήσει σε κάποιο κόμμα. Έτσι, σε κοινοβουλευτική δημοκρατία ζούμε, όπου τα κόμματα είναι, τα πολιτικά κόμματα είναι παράγοντες του πολιτεύματος. Ναι. Επιμένετε στην άποψή σας ότι σε περίπτωση εκλογής σας στην ηγεσία του νέου φορέα θα διατηρήσετε παράλληλα και τη θέση του Δημάρχου. Κοράνε δύο καρπούζια σε μια μασχάλη, θα πει κάποιος. Κάτι εκ των πραγμάτων δεν θα λειτουργήσει όσο πρέπει. Θα σας μιλήσω για καρπούζια σε 20 μασχάλες σε λίγο και θα σας εξηγήσω τι εννοώ. Ξέρετε, στην δημοκρατία το κρίσιμο είναι να υπάρχει μια σχέση εμπιστοσύνης μεταξύ των εκλογέων και των αιρετών, αυτών τους οποίους εκλέγουν. Εγώ ανέλαβα μια δέσμευση απέναντι στους Αθηναίους και στις Αθηναίες, ότι μέσα σε ένα χρονικό διάστημα θα έχω ολοκληρώσει το πρόγραμμά μου. Αυτή η σχέση δεν επιτρέπεται να διαραγεί τώρα με μια απλή δήλωση. Ή επειδή πήρα την απόφαση να συμμετάσχω και στην κεντρική πολιτική σκηνή. Δεν θα μπορούσε κάποιος από την παράταξη να συνεχίσει αυτό το έργο το οποίο είχατε ξεκινήσει. Δεν είναι το ζήτημα ότι δεν υπάρχουν. Για να ολοκληρώσετε το έργο που είπατε. Ναι. Δεν είναι το θέμα αυτό. Το θέμα είναι ότι ο Δήμαρχος κατέχει μια ειδική θέση και διακριτή, έτσι, και ο τρόπος της εκλογής του το αποδεικνύει αυτό. Αλλά πέραν αυτού, ξέρετε, τα σύγχρονα κόμματα, τα σοβαρά σύγχρονα δημοκρατικά κόμματα, είναι κόμματα τα οποία έχουν και ηγεσία, αλλά έχουν και συλλογικά όργανα. Η δουλειά από ένα σημείο και πέρα είναι συλλογική. Και στους Δήμους το ίδιο είναι. Εγώ έχω μια δημοτική ομάδα από 10 αντιδημάρχους, με τους οποίους έχουμε δέσει, οι οποίοι κατά βάση έχουν την καθημερινή δουλειά. Εγώ συντονίζω, επιλύω τυχόν διαφωνίες και παίρνω αποφάσεις στα πολύ κρίσιμα ζητήματα. Αυτό θα είναι το μοντέλο και στο κεντρικό και στο φορέα. Αυτό συμβαίνει στον Δήμο. Ότι το μοντέλο πρέπει να είναι δημοκρατικό και ότι πρέπει ο επικεφαλής να διοικεί μέσα από μια σφιχτή επιτελική ομάδα είναι επίσης το αυτό. Τα ωράρια των 18 και 20 ωρών, όπως μου είπανε, όπου πρέπει να δουλεύει ένας επικεφαλής, προσυδειάζουν σε αρχηγικά κόμματα, στο one-man show κόμματα, όπου είναι η του ενός ανδρός αρχή, όπως λέγαμε. Άρα συμφωνείτε και με την άποψη του Σιμίτη, του κύριου Σιμίτη, πως δεν είμαστε τώρα στην εποχή των αρχηγικών. Δεν είμαστε σε εποχή αρχηγικών κομμάτων. Οπότε αυτά τα ωράρια που άκουσα προσυδειάζουν περισσότερο σε αρχηγικά κόμματα και όχι σε δημοκρατικά κόμματα. Μάλιστα, έχετε ένα διαφορετικό μοντέλο δηλαδή για τη λειτουργία. Μια διαφορετική αντίληψη περί πολιτικής σε μια σύγχρονη δημοκρατία. Που θα εφαρμοστεί βεβαίως και σε περίπτωση εκλογής σας στο νέο κόμμα. Επιτρέψτε μου να επιμείνω σε αυτό. Μια διαφορετική αντίληψη περί της δημοκρατίας. Εξηγήστε μας λίγο πώς το φαντάζεστε αυτό.
Πώς το βλέπετε, είναι δηλαδή, σε περίπτωση εκλογής σας, πώς θα φανταζόσασταν αυτόν τον νέο φορέα που είναι ούτως ή άλλως υποδιαμόρφωση. Άρα θα έχετε την δυνατότητα να τον φτιάξετε χωρίς και κάποιες παθογένειες του παρελθόντος και που μπορεί να το βέβαια, βαραίνουν. Γιατί... Ναι, ακριβώς. Και αποσκοπεί και όλη η προσπάθεια αυτή. Μεταξύ άλλων, φυσικά. Γιατί τα αρχικά κόμματα μας έρχονται από το παρελθόν. Και τα αρχικά κόμματα σημαίνει ότι είναι κόμματα που δεν λειτουργούν δημοκρατικά. Άρα, οποιαδήποτε συλλογικά όργανα υπάρχουν, ανά πάσα στιγμή είτε εξουδετερώνονται από τον επικεφαλής, είτε καταργούνται, είτε εξ ορισμού η εκλογή τους είναι φαλκιδευμένη. Εδώ πάμε για ένα δημοκρατικό κόμμα. Και μάλιστα ένα κόμμα το οποίο θα χρησιμοποιεί και τις σύγχρονες μεθόδους διαβούλευσης, απόφασης, εξ αποστάσεως ψηφοφορίας. Πρέπει να μπούμε επιτέλους στον 21ο αιώνα. Αλλά δεν θα δούμε δηλαδή σε ένα νέο κόμμα της κεντροαριστεράς με ηγεσία του κυρίου Καμίνη, δεν θα δούμε γραμμή στις ψηφοφορίες. Θα δούμε ψήφο κατά συνείδηση. Όχι. Φέρει πίνη στην τελευταία συνεδρίαση για την αλλαγή στην ταυτότητα, την αλλαγή φύλου. Θα βλέπαμε μια απόφαση κατά συνείδηση. Σας πω, δεν θα είναι μια γραμμή που θα εκπορεύεται από τον αρχηγό προς τη βάση. Θα είναι μια ενιαία στάση, γιατί μια συλλογική συμμετοχή στην λήψη των αποφάσεων δεν σημαίνει ότι ο καθένας μετά μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Ένα κόμμα για να λειτουργήσει δημοκρατικά αλλά και ως μια ομάδα πρέπει να πάρει κάποιες αποφάσεις όπου από ένα σημείο και πέρα θα πρέπει να λειτουργούμε με μια φωνή. Αλλιώς δεν θα έχουμε λόγο να είμαστε κόμμα. Μια φωνή λοιπόν, αλλά συλλογική συμμετοχή στη λήψη της απόφασης. Μιας και αναφερθήκαμε στη Βουλή, θέλω να σας θέσω και αυτό το ερώτημα που αφορά εσάς προσωπικά. Δεν είναι ντεσαβαντάζ για έναν υποψήφιο να μην είναι βουλευτής? Πού θα δώσει τις πολιτικές μάχες? Στα μέσα ενημέρωσης μόνο θα δίνει τις μάχες? Δεν πρέπει να είναι μέσα στη Βουλή, κυρίως, να αντιπαρατεθεί στον Πρωθυπουργό, στον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης? Ούτε στη Βουλή, στην κοινωνία. Πρέπει να πάμε να οικοδομήσουμε ένα πολιτικό κόμμα στην κοινωνία, ένα σύγχρονο δημοκρατικό κόμμα. Πρώτα απ' όλα στην κοινωνία δημιουργείται. Από εκεί και πέρα έχουμε πολύ καλά στελέχη που θα μπορέσουν μέχρι τις εκλογές, τις βουλευτικές, να εξασφαλίσουν μια εξαίρετη κοινοβουλευτική εκπροσώπηση του κομματός μας. Σημείωσα μια αναφορά σας προηγουμένως όταν σας ρώτησα πώς φαντάζεστε το νέο κόμμα, αν είσαστε εσείς ο νέος του, το νέο φορέα. Τώρα δεν ξέρω ακριβώς και ποια λέξη πρέπει να χρησιμοποιήσουμε, αν είσαστε εσείς ο επικεφαλής του, κύριε Καμίνη. Και είπατε ότι πώς πρέπει να εξυγχρονιστούμε, να προσαρμοστούμε και στα δεδομένα της εποχής, στην τεχνολογία, στην ηλεκτρονική διαβούλευση. Δεν θα έπρεπε αυτό να ισχύσει και στον τρόπο εκλογής του νέου Προέδρου? Σας απαντώ απερίφραστα ναι. Θα έπρεπε να έχει ισχύσει. Συζητήθηκε διεξοδικά. Πιστεύω ότι εξ αποστάσεως ψηφοφορία κατασυκοφαντήθηκε ως μη αξιόπιστη, ως δεκτική νοθεύσεων κτλ. Τα θεωρώ όλα αυτά αστεία. Εν πάση περιπτώσει, όχι γέγονε. Αλλά χάσαμε μια τεράστια ευκαιρία να φέρουμε εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους να ψηφίσουν. Και το δεύτερο είναι, στείλαμε και ένα μήνυμα στους 500.000 σχεδόν Έλληνες πια που μετανάστευσαν τα τελευταία χρόνια στο εξωτερικό, ότι τους αρνούμαστε το δικαίωμα συμμετοχής, πολιτικής συμμετοχής σε κάτι πάρα πολύ σοβαρό που σημαίνει στη χώρα αυτή τη στιγμή. Το θεωρώ σημαντικό πολιτικό λάθος αυτό που έγινε. Ποιος είναι ο στόχος ή πιστεύετε ποιο θα ήταν ο ικανός αριθμός συμμετοχής στις εκλογές που θα δίνει και την απαιτούμενη έτσι, ισχυρή πολιτική νομιμοποίηση και στο φορέα και στον επικεφαλής του? Υπάρχει έτσι ένας πύχης, θα θέλετε να δείτε? Συμφωνώ με τον όρο. Ισχυρή πολιτική νομιμοποίηση προπάντων στον φορέα. Στον φορέα, ναι. Ναι. Θεωρώ όχι κάποιες δεκάδες χιλιάδες, αλλά οπωσδήποτε πάνω από 100.000. Φαντάζομαι είστε αισιόδοξος ότι αυτό μπορεί να επιτευχθεί. Πιστεύω και παραπάνω, ναι. Ναι, από ό,τι βλέπω από τον κόσμο, όσο περνάει ο καιρός, όλο και τόσο πιο πολύ ενδιαφέρονται. Οι άνθρωποι συμμετέχουν, ρωτάνε. Όταν τους λέω να πάνε να ψηφίσουν, συμφωνούν. Ναι, πιστεύω ότι μπορούμε, εφόσον κρατήσουμε ένα ψηλό επίπεδο προγραμματικού λόγου και βεβαίως ύφους, ότι θα φέρουμε πάρα πολλούς ανθρώπους να ψηφίσουν.
Τώρα στις περιοδίες που κάνετε και εμείς σας συναντούμε και συζητούμε μαζί σας εδώ στη Δημοτική Τηλεόραση Θεσσαλονίκης, στο διάλειμμα σας κλέψαμε έτσι ανάμεσα από κάποιες περιοδίες σας για να μπορέσουμε να συζητήσουμε και να γνωρίσουμε τις θέσεις σας καλύτερα. Δεν θα σας ρωτήσω τι κλίμα συναντάτε για τη δική σας υποψηφιότητα, αλλά θέλω να σας ρωτήσω τι κλίμα συναντάτε γενικότερα για αυτή την προσπάθεια δημιουργίας αυτού του νέου πράγματος στην κεντροαριστερά και αν βλέπετε ψηφοφόρους που είχαν φύγει από το ΠΑΣΟΚ, πήγανε στο ΣΥΡΙΖΑ και τώρα ξαναπροβληματίζονται για το αν πρέπει να εμπιστευτούν αυτό το νέο φορέα. Κυρίως σε αυτούς τους ψηφοφόρους πρέπει να απευθυνθούμε. Ναι. Και να τους πείτε τι. Να τους πούμε ότι παραπλανήθηκαν, ότι εξαπατήθηκαν και κατά δεύτερο λόγο ότι τα ψέματα πια εξαντλήθηκαν όλα, τα είπε όλα ο κύριος Τσίπρας, ευτυχώς. Η αλήθεια είναι πια μονόδρομος, δεν έχει μείνει άλλο ψέμα να λεχθεί. Οπότε την αλήθεια μόνο έχουμε μπροστά μας. Και το τρίτο που πρέπει να τους πούμε, και εγώ τους το λέω, είναι ότι δεν υπάρχει και άλλος δρόμος εκτός από την ενότητα. Για να πάμε να κάνουμε έναν μεγάλο φορέα, έναν αξιόπιστο φορέα που θα αλλάξει ολόκληρη τη δομή του πολιτικού συστήματος, πρέπει να πάμε ενωτικά από την αρχή μέχρι το τέλος. Είπατε προηγουμένως πως απευθύνεστε σε αυτόν τον κόσμο λέγοντάς του πως εξαπατήθηκε. Ασκείται γενικά μια σκληρή κριτική στον Πρωθυπουργό και στα πεπραγμένα. Στον ΣΥΡΙΖΑ συνολικά. Και στην κυβέρνηση, στον ΣΥΡΙΖΑ συνολικά. Ήσασταν ένα από τα κεντρικά πρόσωπα του ΝΕ στο δημοψήφισμα του 2015. Την ίδια ώρα όμως λέτε ότι κοιτάξτε, εμείς πρέπει να είμαστε εδώ και εγώ είμαι εδώ ώστε να μην πάρει αυτοδυναμία η Νέα Δημοκρατία. Αν δεν πάρει λοιπόν αυτοδυναμία η Νέα Δημοκρατία όπως και ζητάτε από τους ψηφοφόρους, θα πάμε σε μια κυβέρνηση αναγκαστικά σε κάποιες συνεργασίες. Ποιες μπορεί να είναι αυτές οι συνεργασίες? Προτού μιλήσουμε... Δεν πρέπει αυτό να το πείτε εγκαίρως όλοι οι υποψήφοι στο ενδυνάμει εκλογικό πλήρωμα. Εγκαίρως, όχι πρόημα. Και εγκαίρως... Δεν έχουμε για τις κάλπες. Ενδεχομένως, θέλω να πω κύριε Καμίνου, ότι ενδεχομένως σε κάποιους ψηφοφόρους είναι κριτήριο η στάση σας όλων των υποψηφίων σε αυτό. Γι' αυτό το θέτω. Σε αυτούς τους ψηφοφόρους πρέπει να εξηγήσουμε ότι οι συνεργασίες είτε με τη μορφή ενός κυβερνητικού συνασπισμού είτε με τις ψήφους ανοχής, γιατί υπάρχουν πολλοί τρόποι με τους οποίους μπορείς να συμπράξεις με κάποιο άλλο κόμμα. Όλα αυτά εξαρτώνται από το πρόγραμμα. Δεν πάμε να επιλέξουμε γενικά και αφηρημένα, δεν πάμε να επιλέξουμε τη μία ή την άλλη νύφη. Πάμε να επιλέξουμε με ποιον θα συνεργαστούμε ή ποιον θα στηρίξουμε ή σε ποιον θα κάνουμε προτάσεις συγκεκριμένες βάσει προγράμματος. Θα έχουμε το πρόγραμμά μας και τότε θα πάμε να δούμε και να συζητήσουμε ενυφάλια. Και αυτό το πρόγραμμα πρέπει να το προτείνουμε και σε άλλες πολιτικές δυνάμεις, τουλάχιστον τις δύο μεγάλες, και να τους πούμε ελάτε να συμφωνήσουμε σε 5 πράγματα. Γιατί αυτό το κάνανε άλλοι που μπήκαν μετά από μας την κρίση και επειδή το κάνανε βγήκαν πριν. Έτσι, τα μνημόνια, θέλω να πω, το ζητούμενο δεν είναι με ποιον θα πάμε και ποιον θα αφήσουμε. Το ζήτημα είναι πώς θα έχουμε έναν τόσο πιστικό λόγο και ένα τόσο πιστικό πρόγραμμα ούτως ώστε να μπορέσουμε να προτείνουμε στις άλλες πολιτικές δυνάμεις ότι όποιος και να είναι στην εξουσία, αυτό πρέπει να το ακολουθήσει και σε αυτό πρέπει να συμφωνήσουμε. Είπατε προηγουμένως πως κάποιες χώρες δηλαδή, μπήκαν αργότερα από την Ελλάδα στην κρίση, αλλά βγήκαν νωρίτερα. Ναι. Και προφανώς το βάλατε αυτό γιατί υπήρξε μια ενότητα στο πολιτικό προσωπικό. Ναι. Ή τουλάχιστον μία από τις προϋποθέσεις τις οποίες θέσατε. Εκτιμάτε ότι αυτό το κυβερνητικό αφήγημα ότι τον Αύγουστο η χώρα θα βγει από τα μνημόνια μπορεί να υλοποιηθεί? Δεν βλέπετε ότι σαν χώρα, λένε κάποιοι ότι ο Πρωθυπουργός έχει κάνει μια στροφή στο ρεαλισμό, ότι σαν χώρα, σαν οικονομία, κάπως να πηγαίνουμε καλύτερα? Το αντιλαμβάνεστε αυτό, το συμφωνείτε σε αυτό? Θεωρώ ότι αυτό είναι κάτι το πάρα πολύ εύθραυστο. Θεωρώ όποιος μπορεί να δει τους αριθμούς και ξέρει τις δεσμεύσεις στις οποίες πρέπει να ανταποκριθεί η χώρα, ότι είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Στις άλλες χώρες και αναφέρομαι, Κύπρο, Πορτογαλία, Ισπανία, Ιρλανδία, συμφώνησα σε 5 πράγματα και χωρίς κατά ανάγκη να κάνουν κυβερνήσεις συνασπισμού, δεσμεύτηκαν ότι όποιος και να κυβέρνησε θα τα εφαρμόζει. Ξέρετε, αυτός
ένας τρόπος συνεργασίας που είναι ο καλύτερος. Είπατε προηγουμένως σε μια ερώτησή μου πως συναντάτε κόσμο ο οποίος προβληματίζεται για την επιστροφή του στο χώρο στις κέντρο, μάλλον πώς να το πούμε τώρα, δεν θέλω να χρησιμοποιήσω και τις λέξεις, έφυγε από το ΠΑΣΟΚ και σκέφτεται, πήγε στο ΣΥΡΙΖΑ και σκέφτεται να επιστρέψει στον φορέα της κεντροαριστεράς. Ναι. Σίγουρα όμως θα έχετε συναντήσει και κάποιους δύσπιστους και πολλούς δύσπιστους. Όταν ανήρτησα στο λογαριασμό μου στο Facebook ότι θα συναντηθούμε σήμερα το βράδυ για να μαγνητοσκοπήσουμε αυτήν την συνέντευξη, διάφυσα κάποια σχόλια και σίγουρα σας έχουν έρθει. Αυτά είναι κόλπα για να σβήσουν τα χρέη του ΠΑΣΟΚ. Τι είπατε σε αυτό? Να σας πω για τα χρέη του ΠΑΣΟΚ τώρα, θέλετε? Θέλω να μου πείτε, είναι μια ιστορία την οποία ουσιαστικά κάποιος θα πρέπει να την αναλάβει αυτή. Θα σας πω κάτι. Τα χρέη του ΠΑΣΟΚ, από τη στιγμή που πάμε σε ένα κοινό κόμμα, θα πρέπει να τα αναλάβουμε. Γιατί δεν πρέπει εμείς, ένα πολιτικό κόμμα, να αποτελέσουμε παράδειγμα μπαταχτσί. Γιατί εμείς διαπαιδαγωγούμε παράλληλα και το κόσμο που μας παρατηρεί. Επομένως έχουμε ένα μεγάλο ηθικό χρέος να ξοφλήσουμε αυτό το χρηματικό χρέος. Αλλά τουλάχιστον σε αυτό θα πρέπει να διασφαλίσουμε ότι θα υπάρξει μια ρύθμιση για αυτό το χρέος σε ένα βάθος χρόνου, ούτως ώστε να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε. Είναι και ρεαλιστικό ο στόχος για την αποπληρωμή. Για ένα τεράστιο ποσό, έτσι δεν είναι? Πολύ μεγάλο. Ξεκινώντας την συζήτησή μας και συνειδητά κράτησα για το τέλος αυτή την ερώτηση, είπατε πως σε ό,τι σας αφορά θα επιδιώξετε να μιλήσετε πολιτικά, προγραμματικά. Θέλω να μας πείτε λοιπόν, στο κλείσιμο αυτής της συζήτησης, το πολιτικό, το προγραμματικό σας στίγμα για το νέο φορέα της κεντροαριστεράς. Σας πω, το προγραμματικό στίγμα μπορούμε να το συνοψίσουμε έτσι παραφράζοντας ένα σιδήμα της μεταπολίτευσης σε τρεις λέξεις. Παιδεία, υγεία, εργασία. Πρέπει να εξασφαλίσουμε μια δημόσια παιδεία και υγεία αντάξια των κόπων, των αναγκών, των εισφορών και των φόρων που καταβάλουν οι Έλληνες. Και πρέπει να βρούμε εργασία στους ανθρώπους, γιατί αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Οι άνθρωποι σηκώνονται και φεύγουν, οι νέοι, γιατί δεν υπάρχουν δουλειές. Λοιπόν, αυτό το τρίπτυχο υπάρχει τρόπος να το πετύχουμε. Μπορώ να σας πω ότι αυτό στο Δήμο Αθηναίων, δηλαδή το να εξασφαλίσουμε πόρους και για κοινωνικό έργο και να έχουμε τρόπους να ανοίγουμε δουλειές στην Αθήνα π.χ. μέσω του τουρισμού, αυτό το έχουμε κάνει. Ξέρουμε τι πρέπει να γίνει. Το ζήτημα είναι να πείσουμε και τους άλλους να πάμε να το κάνουμε. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Καμίνη για τη συνέντευξη που παραχωρήσατε στη Δημοτική Τηλεόραση Θεσσαλονίκης. Και φιλοξενία.